Και πάμε αμέσως στον κύριο Θανάση Σκαλιστήρα, επικεφαλής του συνδυασμού Πετρούπολη, πόλη ανεξάρτητη, πόλη να ζεις. Μάλιστα, συγγνώμη, απλά δεν μπόρεσα να διαβάσω τα γράμματα. Πετρούπολη, πόλη να ζεις, λοιπόν. Υποστηρίζεται πολιτικά ο κύριος Σκαλιστήρας από τη Νέα Δημοκρατία. Καλό μεσημέρι, κύριε Σκαλιστήρα. Καλό μεσημέρι, τι κάνετε? Καλά, εσείς τι κάνετε? Καταρχήν να σας πω ότι θεωρώ ότι τα χρήματα υποστηριζόμενα τα δίνουν οι τοπικές κοινωνίες. Ειδικά στις εποχές που ζούμε, δεν ξέρω αν τα κομματικά χρήματα για εκείνους που πραγματικά θέλουν να προσφέρουν στην τοπική κοινωνία και ανήκουν υποβοηθητικά. Θα σας πω σαν πληροφόρησή σας ότι εγώ δεν ανήκω σε εκείνους που έχουν κομματικό χρήσμα. Απλά έχω μια πρόταση από πολιτικό φορέα προς την τοπική κοινωνία. Ναι. Την οποία αποδεχτήκατε, έτσι? Ναι, αυτό που βέβαια δεν λέει πολλά, και όπως θα ξέρετε από το ρεπορτάζ σας, έχω την υποστήριξη των επαγγελματικών ομάδων της πόλης, των αθλητικών φορέων, των οικολογικών ομάδων και δεν έχω αυτό που λέμε κομματικό προφίλ. Είμαι επαγγελματίας, ανήκω σε ένα επιστημονικό χώρο, ασχολούμαι με τα κοινά της πόλης και 2 δεκαετίες. Είμαι υποστηρικτής των ομάδων της πόλης, μετέχω σε επιστημονικούς συλλόγους. Και βέβαια να ξέρουμε στην Πετρούπολη ως ελεύθερη επαγγελματία. Κύριε Σκαλιστήρα, θα μου επιτρέψετε να σας πω το εξής. Δεν είναι μομφή απέναντι σε εσάς αυτό. Μάλιστα. Είναι πραγματικά απορία ως προς όταν το βράδυ των εκλογών. Μάλιστα. Την επόμενη μέρα. Δούμε αυτό το χάρτη όλοι που θα δούμε στους τηλεοπτικούς δέκτες. Έχετε κερδίσει τις εκλογές και έχετε εκλεγεί δήμαρχος στον Δήμο Ηλιούπολης. Το χρώμα μάλλον θα είναι γαλάζιο. Το χρώμα που θα δείτε θα είναι το χρώμα της Πετρούπολης και μόνο. Αντιλαμβάνομαι τι θέλετε να πείτε, αλλά θα μου επιτρέψετε ότι δεν κατανοώ έτσι. Είπα ότι υποστηρίζεστε πολιτικά. Και το υποστηρίζετε πολιτικά σημαίνει ότι ένας πολιτικός φορέας σας έκανε πρόταση να κατέβετε για υποψήφιος δήμαρχος και την αποδεχτήκατε. Μάλιστα. Επίσης μου έχει κάνει πρόταση, να ξέρετε, και άλλοι σύλλογοι, τοπικοί, οικολογικοί, για να κατέβω σε αυτή την θέση. Ναι, μα ένα κόμμα δεν είναι σύλλογος, κύριε Σκαλιστήρα. Τέλος πάντων, να το αφήσουμε, νομίζω ότι έγινε. Όχι, καταλάβατε εννοώ. Να σας πω, στο ψηφοδέλτιό μου, θέλω να σας το πω για να το ξέρετε. Το 50% των ανθρώπων που συμμετέχουν είναι από το χώρο της κεντροαριστεράς. Και μάλιστα θα σας πω και τούτο, ότι έχω περισσότερους κεντροαριστερούς από όλα αριστερά ψηφοδέλτια της πόλης. Και το βασικό με αυτό που κατεβαίνουμε σαν πόλη, ότι είμαστε πολίτες της Πετρούπολης και μόνο. Μάλιστα. Λοιπόν, να έρθουμε λίγο και να σας ζητήσω επιγραμματικά να μου αναδείξετε τα βασικά ζητήματα στα οποία θα κληθείτε εσείς, αν και εφόσον εκλεγείτε δήμαρχος, τις προτεραιότητες δηλαδή του συνδυασμού σας για το Δήμο Πετρούπολης. Μάλλον όχι σαν πρώτη, από τις πρώτες προτεραιότητες που θέτουμε είναι το μετρό να έρθει στην πόλη. Οι προηγούμενοι που μέχρι σήμερα έχουν ηγηθεί του Δήμου Πετρουπόλεως δεν θέλησαν, δεν μπόρεσαν, δεν ασχολήθηκαν να φέρουν το μετρό στην πόλη. Εγώ θα κάνω τα δυνατά, αυτά που μπορώ και αυτά που δεν μπορώ, για να φέρω το μετρό στην πόλη. Το πράσινο. Θα προσπαθήσω να μεταφέρω τους πολίτες μας κοντά στο ποικίλο όρος. Με αυτόν τον τρόπο θα κάνουμε αναδάσωση συστηματική. Θα κάνουμε δεξαμελές νερού χαμηλού κόστους ώστε να ποτίζονται τα δέντρα. Θα φέρουμε τους ανθρώπους στο βουνό ώστε να το προστατεύσουμε από οποιουσδήποτε καταπατητές. Αυτό που λέω και το δηλώνω πάντα είναι ούτε μία σπιθαμή χώματος δεν πρόκειται να πάρει κανένας καταπατητής. Μάλιστα. Θα προτείνουμε εσωτερική συγκοινωνία. Αυτή τη στιγμή η Πετρούπολη, αν κάποιος από την περιοχή της Αγίας Τριάδος θέλει να πάει στο ΙΚΑ ή θέλει να πάει στο κημητήριο της Πετρούπολης ή θέλει να πάει στο Δημαρχείο της Πετρούπολης, είναι σχεδόν αδύνατον. Δεν υπάρχει εσωτερική συγκοινωνία η οποία να εξυπηρετεί τους ανθρώπους. Έχουμε υπολογίσει ότι με 2 λεωφορεία μικρά μπορούμε να συνδέσουμε την Πετρούπολη μεταξύ της σε 20 λεπτά. Έχουμε δίπλα μας σωτικό νοσοκομείο. Δεν υπάρχει απευθείας γραμμή. Είναι το μόνο νοσοκομείο στη Δυτική Αττική που βρίσκεται κοντά στην πόλη μας. Για να πάει κάποιος πολίτης της Πετρούπολης, ο οποίος δεν διαθέτει μεταφορικό όχημα, ένας μεγάλος άνθρωπος πρέπει να κάνει 1,5 με 2 ώρες. Όταν με μια απευθείας γραμμή, που δεν έχει ιδιαίτερο κόστος, μπορεί να φτάσει στα 15 λεπτά. Θέλουμε επίσης συγκοινωνία non-stop με το μετρό. Μέχρι τη στιγμή που θα έρθει το μετρό στην Πετρούπολη. Επίσης, αλληλεγγύη στους δημότες. Μιλάμε για κοινωνικό φαρμακείο, για δημοτικό ιατρείο στους άδειους τοίχους του ΙΚΑ. Έχουμε ένα υπέροχο κτίριο του ΙΚΑ, στο οποίο δεν υπάρχει, είναι άδειο. Έχουμε τους γιατρούς, υπάρχει δυνατότητα. Ο Δήμος έχει δεχτεί δωρεάν ασθενοφόρο που εδώ και χρόνια το αφήνει και σκουριάζει, ενώ θα μπορέσει να σώσει ζωές παιδιών μας. Θέλουμε ένα δημοτικό ιατρείο που να βοηθάει τα παιδιά μας, τους ανασφάλιστους. Θέλουμε μεροκάματα αξιοπρέπεια για άνεργους δημότες στα αέρια που κατασκευάζει ο Δήμος. Είμαι μηχανικός προσωπικά, πολιτικός μηχανικός. Γνωρίζω πώς γίνονται τα έργα και ξέρω και τον τρόπο που θα δουλέψουν οι άνεργοι δημότες μας. Επίσης προτείνουμε δημοτικά τέλη
Μείωση στους ανέργους, στους τρίτεκτους, 50%. Ακόμα και σε μικρές και μεσαίες επιχειρήσεις. Γραφείο υποστήριξης εργασίας για τους δημότες. Ηλεκτρονική κάρτα δημοτών. Και επίσης, κάτι σημαντικό, ότι θέλω να πω ότι και το δηλώνουμε περίφραστα και συνέχεια, ότι εμείς σαν συνδυασμός δεν πρόκειται να κρεμάσουμε κανένα γιγαντοπανό, κανένα αεροπανό, δεν θα κολλήσουμε αφήσεις, δεν θα ρυπάνουμε την πόλη. Κάτι που σήμερα τα κάνει ο Δήμος, ο υφιστάμενος δήμαρχος με λεφτά των δημοτών. Ναι. Έχει γεμίσει την πόλη δηλαδή, με χρήματα τα οποία του τα έχει πάρει από το Δήμο. Μάλιστα. Αυτή είναι σοβαρή η καταγγελία. Απορώ απλά αν το έχει κάνει αυτό ο κύριος Βλάχος στο πλαίσιο της διάβγειας και στο πλαίσιο του ότι είναι αυστηρή πια η νομοθεσία σε ό,τι έχει να κάνει με την δήλωση των προεκλογικών δαπανών, πώς θα τα δικαιολογήσει. Θα έλεγα να κάνετε μια βόλτα στη Λεωφόρο Πετροπόλεως και να ρωτήσετε οποιοδήποτε Πετροπουλιώτη, θα το δείτε με τα ίδια στα μάτια. Μάλιστα. Να σας ευχαριστήσω πολύ, κύριε Σκαλιστήρα. Καλή πορεία προς τις κάλπες της 7ης Νοεμβρίου. Και θα χαρώ να έρθετε στην Πετρούπολη να περπατήσουμε μαζί το ποικίλο όρος. Να είστε καλά σας. Σας ευχαριστώ πολύ. Καλό